Σήμερα ξεκινάμε να πάμε στο Βόλο, να γράψουμε ένα σπίτι στοιχειωμένο που υπάρχει. Μαζί μας στο μπροστινό αυτοκίνητο είναι η Λεωνόρα Μελέτη, μας έχει καλέσει στην εκπομπή της για να συμμετέχει μαζί μας στην έρευνα. Θα μείνουμε όλο το βράδυ εκεί. Έχουμε κανονίσει με δικό τους τηλεοπτικό συνεργείο να τραβήξουν πλάνα. Πώς το βλέπεις, Γιάννη? Εντάξει, το συγκεκριμένο σπίτι που πάμε να παρουσιάσουμε έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Κατά καιρούς έχουν προσπαθήσει πάρα πολύ να ασχοληθούν με το συγκεκριμένο σπίτι και έχουν πάθει διάφορα συμβάντα. Το μέρος ποιο είναι για να καταλάβει ο κόσμος στο σπίτι μιλάμε? Το μέρος είναι στο Άνω Λεχόνια, έξω από το Βόλο. Πολύ ωραία. Είναι το γνωστό σπίτι, νεοκλασικό, της παλιάς και γνωστής οικογένειας. Θέλει άμα θες φως. Όχι. Ναι, βέβαια. Μένεις πολύ πίσω. Άναψε το φώτα, σε βλέπουνε ρε. Άναψε το φώτα. Θα σε φάνε να χάνω. Α, Γιάννη. Έχεις καλά από εδώ, αλλά... Είναι κλειστή πόρτα όμως. Όχι, είναι το δέντρο Θα τόσο. δείξουμε από πάνω. Να δούμε αν έχει πρόσβαση από εδώ. Έχει και γύρω, ούτως ή άλλως. Έχει αριστερά πρόσβαση. Όχι. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε στο γύρο, παιδιά. Δώστε... Τελειώνει εδώ. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε γύρω. Αποθήκες στην Γιάννη. Ναι. Κάνουμε μια προσπάθεια. Εδώ. Προσέξτε εδώ λίγο. Προσπαθήσα να πατήσετε πάνω στο πεζούλι. Κρατάει το πεζούλι, ναι. Εδώ, πεζούλι. Πεζούλι, όλοι να μην είναι τέτοια. Ένας πάνω. Να περάσω λίγο το μηχανήμα. Απλώς ανεβαίνετε προς τα πάνω με τις δύο κεφάλια.
Καλύτερα να πάμε πάνω, να βγάλουμε εξοπλισμό. Έχει γενικό. Κοίτα όμως το πάνω, το λίγο 20 εκεί πάνω. Ναι, έχουμε βάλει φωτιά και το έχουμε κάψει. Πάμε. Πώς. Και να έχεις δει. Ναι, εντάξει. Έχουν έρθει βλαμμένοι πολύ και γράψα. Και να έχετε και τα βαλιτσάκια, αν θέλετε. Γιατί πάνω. Και εκεί εδώ, ας πούμε. Γιατί ακόμα δεν έχουμε και στον ιστορικό του χώρο. Τι είναι αυτό. Πάμε. Και τώρα είναι πιο καλά. Θα μαρκάρω ένα επικίνδυνο σκαλοπάτι. Το πορτοφόλι στο έχεις αφήσει στο μάξι. Τέσσερα. Στις άκρες είναι καλύτερα, όχι στη μέση. Σπάνε πιο εύκολα. Οκ. Πάμε. Εδώ καλό είναι να το αποφύγουμε. Αυτό. Είναι το σημείο που είναι καμένο από κάτω. Ναι. Αυτή τη σκάλα θα λέγαμε να μην την ανέβουμε. Δεν πολύ επικίνδυνη. Κοίτα το σημάδι, γράψανε και Ναι. προσεκτικά και άκρη. Στην άκρη να πατήσετε. Προς τον τοίχο. Αντέχουν, αλλά για σιγουριά, έτσι. Εδώ δεν πατήσετε. Ποιο? Δεν πατήσετε. Είναι το σημείο που είναι καμένο από κάτω. Εκεί είναι μια τρύπα, άμα δεις εκεί. Γενικά να κάνει με μικρά βήματα και σταθερά. Εδώ και μαζί στο πάτωμα σε ένα σημείο. Ναι. Πρόσεχε το χ. Όχι, έχω κάνει μια χ. Έλα από εδώ περιμετρικά, δεν είναι. Λοιπόν, για ανοίγει πάτε μια βαλίτσα. Ναι. Γιατί νιώθω δεν έχει εξυγχρονισμό. Στην άκρη. Το χ μην το πατήσεις. Γιατί. Να το αποφύγεις σου καρπάτι αυτό καλύτερα. Τι είναι αυτό εδώ. Σαν να σου είπα πάρα εδώ. Ποιο. Το παρέλα, προχώρα, εντάξει. Δεν έχει χείρε. Πού έχει πάει, δεν πάτησα κάποιο. Δεν πειράζει. Και εδώ μπροστά μην πατήσεις. Ωραία. Λοιπόν, να απλωθείτε όλοι στο πάτωμα σε σημεία που δεν έχει μπλοκάρει. Έλα από εδώ. Στις άκρες είναι Στις καλύτερα. άκρες πάντα. καλύτερα. Κοίτα το 666 κάτω. Μιλάμε, έχει τρομερές τυπογραφίες. Το βλέπεις αυτό κάτω. Πολύ καλό. Ναι. Ασπρίζει το φως, είναι ενδιαφέρον. Ρίξε. Τι έχουμε εδώ. Στραβοπές το φως. Έλα, δεν μπορεί να έχει γίνει μαγεία. Μα σε αυτά ψάχνουμε και κάνουμε. Τι. Παραλαβή. Ναι, να ξεκινήσουμε με αυτό. Να δούμε τα δωμάτια. Είναι εδώ, μπράβο. Είναι εδώ. Έκανα. Μην πατήσεις. Έλα λίγο πίσω, έλα λίγο πίσω. Είναι το σημείο που είναι καμένο από κάτω. Εντάξει, αν δεν θα αντέχουν να είναι. Νικό, έλα εδώ. Ανοίξουμε και τα άλλα. Κολλητεύω το ψυχή.
Γιατί και τους γονείς μου που μου λένε δεν πεις και αυτά. Σε λέω φοβερό εκείνη το χειρότερα. Ωραία. Πιάσε μόνο στο χέρι σου από αυτά. Φαινή. Θες να γράψεις αυτά Ναι. που έχει κάνει και ήχους εδώ. Αυτή η εντονία έχει πάει σε όλους τους ορόφους. Γίνονται λίγο προς την κάμερα να βλέπω. Εκεί, μπράβο. Πάμε. Κάνε ό,τι να κάνεις. Είναι εύκολη, ναι. Γίνονται λίγο πάλι προς την κάμερα. Αρχίζουμε και γράφουμε τώρα εδώ. Αυτό το σχεδίο πιάνει πολύ χαμηλούς ήχους. Και ίσως ήχους που δεν μπορούμε να τους ακούσουμε εμείς. Ταυτόχρονα όμως πιάνει και αυτούς που ακούμε εμείς. Ναι, και τις ομιλίες μας. Όταν το βάλεις σε μεγαλύτερη ένταση, μετά αρχίζεις και ξεχωρίζεις ποιοι είναι οι πραγματικοί ήχοι, δηλαδή αυτοί που μιλάμε και ποιοι ακούγονται πίσω από αυτούς. Γιάννη, έγα το στην τσέπη σου. Ναι. Νικητά, αυτό εδώ που χτυπήσει γενικά σημαίνει ότι έχει πιάσει κάποιο σήμα. Ωραία. Και το ίδιο και με αυτά εδώ. Αυτό αν χτυπήσει δηλαδή θα αρχίσει να κάνει θόρυβο. Ωραία. Και θα ανεβαίνει. Κάτω τον λίγο αυτό εκεί. Γίνονται προς την κάμερα. Κι άλλο προς την κάμερα. Εκεί, μπράβο. Περίμενε, κάτω το. Κάποιος να πάει να πάρει ήχους, αν υπάρχουν εκπομπές που να ξέρουμε που θα στήσουμε. Εδώ τώρα θα στήσουμε ένα μηχάνημα, το οποίο θα μας δείξει πού βγαίνουν εκπομπές. Έχει πολύ μεγάλη ευαισθησία, δηλαδή θα πάμε να στήσουμε. Βγαίνουν με νέες εκπομπές. Πρόσεχε λίγο που. Πού είναι η Πάνω, πατάς πάνω σε ένα χ που κάναμε που είναι λίγο ευαίσθητο εκεί. Λοιπόν, αυτό θα μας δείξει πού ξεκινάνε οι εκπομπές, αν υπάρχουν εκπομπές εδώ. Κάνεις και τα ακουστικά, Γιάννη. Να δοκιμάσω λίγο να σταθώ με το φορτικό στο τέλος. Από απόσταση. Λεωνόρα, θες να ακούσεις λίγο? Ναι. Γύρνα το λίγο δεξιά-αριστερά. Τώρα παρεμβάλλει για την μονάδα εδώ. Θέλει μια απόσταση Είναι διαφορετικούς. Θα το καταλάβεις όταν πιάσει. Εκεί βγάζει ήχο. Ναι, αλλά τα ακούεις στα ακουστικά σου. Ναι. Θες να βάλεις τα ακουστικά λίγο. Πού πιάνει περισσότερο ήχο? Έχει, ναι, έχει άλλο. Αλλάζει ο ήχος. Ακούστηκε εδώ, Α, ναι. ναι, βάλ' το. Πήγαινε το πιο εκεί. Φέρ' το πιο εδώ. Ακούς το γρήγορο. Αυτό. Αυτό είναι εκπομπή τώρα. Αυτό κάτι Τι πιάνει. μπορεί να σημαίνει αυτό? Πολλά. Θα πάμε να στήσουμε εκεί το μηχανήμα να δούμε. Πες μου τι μπορεί να σημαίνει. Θα σου πω ότι τελειώσει η έρευνα. Αν από τα πολλά πες μου τώρα για να έχω. Είδες πως αλλάζει ο ήχος. Ναι. Με ενοχλεί το ότι αλλάζει να είναι πολύ κοντά. Εντάξει. Αν πας από την άλλη πλευρά θα το δεις πιο αντικειμενικά. Πήγαινε και από την άλλη πλευρά. Πάμε από την άλλη πλευρά. Εγώ φέρνω και ένα ρούλαρο μαζί μου. Πάρουμε. Όχι, δεν έχει αλλάξει τελείως, παιδιά. Ποια είναι? Άρα είναι εδώ. Εδώ. Τι σημαίνει αυτό? Βλέπεις φορμολές. Αυτό ψάχνουμε, το τι σημαίνει. Αυτό ακριβώς. Δεν είναι φυσιολογικό να υπάρχει εκπομπή σε ένα σπίτι εγκαταλειμμένο, γιατί δεν υπάρχουν ρεύματα ενεργά, δεν υπάρχουν ραδιόφωνα, δεν υπάρχουν σταθερά τηλέφωνα ή ασύρματα. Αλλά υπάρχουν κινητά. Τα κινητά δεν επηρεάζονται με αυτό εδώ. Δηλαδή, βάλτε το κινητό σου δίπλα να δεις.
Βγάλω. Βάλε να δεις το κινητό σου εδώ. Λεωνορά. Ναι. Θα επηρεαστεί μόνο την ώρα που σε καλούν. Έχει μετατοπιστεί η ένδειξη. Περίμενε. Παιδιά, δεν μας αντέξει όλους να περάσουν να κάτι. Ναι. Το ακούς τώρα. Έχει μετατοπιστεί η ένδειξη. Αυτή την ένδειξη πέραμε από πάνω πριν. Ναι. Τώρα και για Τώρα είναι εδώ. Κοίτα εδώ πως ανεβαίνει, κοίτα εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Πήγαινε και εδώ. Ωραία, πρέπει να πάμε και προς τα μέσα. Δεν είναι απαραίτητο μόνο πάνω, παιδιά. Άλλαξε. Ελάτε λίγο προς τα δω. Ξαναπήγαινε δίπλα. Θέλω και το άλλο όργανο. Το πώς Όπου βλέπουμε. αλλάζει τελείως. Ξανά για μιλιά. Υπάρχει ένα αλλαγή και θα είναι και ξανά τώρα, έτσι. Πάμε προς τα μέσα. Για το φοβάμαι το πάτωμα εδώ. Θα το αποσυστήσει. Τι έγινε. Είναι το δωμάτιο εδώ. Έλα λίγο στο δωμάτιο εδώ που είναι πολύ μυστήριο εδώ το δωμάτιο. Εδώ, αυτό εδώ. Κάτω και πάνω έχει τρύπα που κάτι έχει περάσει, παιδιά, από εδώ. Προς τα έξω. Δεν βλέπεις που έχει και κάτω τρύπα και πάνω, στο ίδιο σημείο. Και θέλουμε έξω. Όταν γυρνάω προς τα μέσα. Το χώρο μας. Αλλάζει τελείως. Και επικεντρώνει προς αυτό το χώρο. Θα δούμε ηλεκτρική ενέργεια. Αντωνή, το ακούς αυτό. Αυτό είναι. Αυτά. Αυτό είναι, εδώ είμαστε στο σημείο 0. Τι σημαίνει αυτό. Και από εδώ βγαίνει η πηγή. Από πάνω. Κοίτα εδώ, Αυτό παιδιά έφτασε στο 100. Ναι, ναι. Κοιτάξτε, Έφτασε στο 100. Τι. γύρισε εδώ. Εδώ, δείξει μετρητής, κάμερα, κοίτα εδώ. δείξει κάμερα. Ναι. Α, είμαστε ακριβώς στην πηγή. Ναι, ναι. Μήπως να φύγουμε. Το ότι εδώ έχει όμως για το ρεύμα. Αυτό δεν έχει ενεργό ρεύμα, αφού δεν έχει πινακά και ρεύμα. Δεν έχει παιδικό ρεύμα κάτι. Κοίτα, άμα το βάλω στο ηλεκτρικό, θέλουμε, 0. Δεν έχει παίρνει τίποτα. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Πώς, γιατί Κοίτα εδώ. τώρα, ξαφνικά, γιατί. Είμαστε στο σημείο. Και γιατί πέφτει τώρα. Γιατί μια πιάνει και μια δεν πιάνει την εκπομπή. Λογικά είναι από πάνω μας. Λογικά είναι πάνω. Ναι. Για γύρω το λίγο. Να το δω. Τι σημαίνει αυτό το ρεύμα. Ότι πιάνει Υπάρχει εκπομπές. ισχυρό σημείο. Ένα σκληρό σημείο που δεν έχει τελείωμα κάτω μέσα. Είναι αυτό που Τώρα αναζητούμε. ξανάπεσε και τώρα ξανάπεσε. Έτσι, ενώ πριν είχε φτάσει και νερό. 100, χτύπησε 100. Το οποίο είναι σπάνια η ενδείξη όσες φορές έχουμε πάρει 100, έτσι, στα σπίτια, πολύ λίγες φορές. Συνήθως παίζει 1, 2, 3 μέχρι εκεί. Ναι, και εδώ είναι. Να σου πω, γιατί τον πλησιάζει Κοντά σου, Αντώνη, λέει. γιατί αυτό δεν μου αρέσει. Κάτι είναι κοντά σου. Γιατί σε όλα τα σπίτια που πάω, κάτι είναι κοντά μου. Δεν μου αρέσει. Όχι, δεν είναι... Δεν είναι βγαίνει σε εκπομπή τώρα. Φτερό, πρώτο φτερό. Έχει και το φτερό, δείγμα πνεύματος. Πρόσεχε. Γιατί έχει γεμάτο τρύπες είναι εκεί. Το... Εδώ έχει συνέστηση έτσι ακριβώς τώρα, την πας να πέσεις. Έχει κλείσει. Ναι, ναι. Όχι, Κοίτα το δικό σου. Με ένα σταθερό. Για παίρνουμε το. Αυτό το αγαπημένο μου, το καταλαβαίνω κι εγώ. Να κλείσω εγώ. Όχι, όχι. Εσύ έχεις εστιάσει μόνο πάνω. Ναι, από εδώ, πάνω. ναι.
εδώ μου δείχνει. Καλά δεν ξέρω αν είναι στο φύλλο ανέβουμε. Το δούμε σαν την προηγούμενη. Ναι. Πάω. Κάτσε λίγο. Πρέπει να πας δεξιά στον τύπο. Ναι, ναι, ναι. Εδώ δεν θα θέλετε να πολύ έρθετε πάντως γενικά. Είναι διαφορετικό από τις άλλες ορόφους. Είναι άλλο πράγμα. Ναι. Δηλαδή, Να το δούμε. τι είναι? Είναι ο σκελετός του κτηρίου, η σκεπή είναι άδεια, είναι Είναι σοφίτα. διαφορετική ενέργεια σαν να έχει, ξέρω. Ναι, ναι. Όχι, είναι πιο πάνω σοφίτα. Εντάξει, σταθερή είναι η σκάλα μέχρι εδώ πάντως, άμα θέλετε να ανέβετε. Ναι, η σοφίτα είναι. Εσύ έχεις τα όργανα και είσαι ειδικός. Όχι πολύ μαζί, μήπως... Ναι. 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 Αν μπορείς το επόμενο, πέρασε το κομμάτι. Έχει και περίεργη μυρωδιά εδώ. Αυτό. Πατάω εδώ. Ακούς κάτι? Ναι, ναι. Έχει πολύ, φαίνεται, φαίνεται. Πραγματικά εδώ είναι αλλιώς. Ναι, μην το κομμανώ στα πόδια σου. Τι είναι? 100 συνέχεια, Όχι, όχι, μην χτύπας τα πόδια σου. Απλά μαλάκα. Όλες λένε το κοστάρι, βαράει. Όχι, δεν έχει να κάνει με σένα αυτό, έλα. Δεν έχει να κάνει με τις μετρήσεις. Με τις μετρήσεις Με είναι. μετρήσεις είναι Ναι, που βαράει ρωτάει. το κοστάρι και με την ανησυχεί. Ρωτάει. Κοίτα, γράψε εδώ, γράψε εδώ. Ναι. Έλα, έλα, έλα. Διαβάζω και αυτά τα μηνύματα. Πέμι, άσε τις ερωτήσεις και ανέβα. Ναι, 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 εντάξει. Αντέχει, αντέχει. Δεν φαίνεται ότι Έχει και μπετό εδώ. είναι σκληρό. Το θετικό είναι πέρασε πυροσβεστική πριν από λίγο. Είναι πολλά. Μην κάθεσαι πολύ, καλά. Αντώνη, έρχεσαι λίγο από εδώ. Εδώ είναι η σοφίτα. Ναι, ναι, εδώ είναι. Ναι, είναι. Έτσι, από εκεί και εγώ από εκεί. Και εγώ από εκεί. Κοίτα λίγο. Για κάτσε να γράψω λίγο. Λίγο να καλύψω. Κοίτα εδώ πώς κρατάει. Ναι, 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 ναι. Πώς ανεβάζει. Ναι, δεν το δείχνει καλά έτσι. Κάτσε, λίγο σταθερά.
Είναι θάνατος. Ορίστε. Είμαστε στο σημείο Εδώ είναι τέρμα, Παιδιά, εδώ την Έχουμε ανέβει πάρα πολύ. Μήπως θα κατεβαίνουμε σιγά σιγά, εμείς που είμαστε υπερητοί να φέρνουμε. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ, έλα εδώ να δεις, έλα εδώ να δεις. Καλά, όσο πλησιάζω το πιάνω και εγώ στα αυτιά μου. Πρόσεχε, Γιάννη Παπάς. Κοίτα εδώ. Οχ, και ξαφνικά φεύγει. Πού πάει? Τώρα αυτό. Ναι, από το 50 πήγε στο 0. Γιατί? Γιατί εδώ έχει πιάσει εκπομπή. Υπάρχει έντονη. Γιατί εδώ δραστηριοποιείται κάτι. Και από κάτω. Δεν ξέρουμε την ιστορία στο πάνω χώρο εδώ, το δωμάτια τι χρήση είχαν. Το υπόγειο πάντως ήταν βασανιστήρια. Ναι, θα πάμε και κάτω να βάλουμε. Ναι, ήταν της Άρα Γεστάμπο. πρέπει και κάτω. Οι τρύπες εκεί είναι λίγο παράξενες πάντως. Εδώ μέσα, άμα... Εδώ είναι πατατέ. Ναι, εδώ άμα θέλεις να τραβήξεις πάντως, γιατί είναι πολύ ωραίες εικόνες εδώ άμα θέλεις. Εδώ απ' έξω. Κάτω, κοίτα. Σαν να φεύγει. Έρχεται μια εκπομπή, μας πλησιάζει και φεύγει. Πλησιάζει και φεύγει μια εκπομπή. Αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Ακόμα και ραδιοκύματα να είναι, έρχονται μεγακύκλοι. Οπότε είναι συνεχόμενοι. Από κάτω το κάνει αυτό. Ναι, και έχει μια έντονη δραστηριότητα βέβαια. Θα δούμε και θα καταγράψουμε και οι ήχοι, έτσι. Εγώ λέω σιγά σιγά να κατέβουμε γιατί είναι επικίνδυνο το πάτο. Ναι, πάμε γιατί μπορεί να ενοχλείται. Νίκο. Έλα, έχει ένα ωραίο μέρος πολύ. Καλά, ναι, πρέπει λίγο να ενοχλήσει για να... Είναι ωραία εικόνα. Να σου δώσω και την κάμερα που έχει παίξει. Την κάμερα τι? Της νύχτας έχει παίξει. Την έχεις. Έχεις την έχεις ενεργοποιήσει τώρα. Όχι, δεν την πάρω τώρα. Όχι. Είναι κι άλλη. Είναι πιστοτικά. Δεν έχω. Πρέπει να βρούμε που κάνει εκπομπή, να τα αφήσουμε. Πάμε να δούμε την κάμερα. Και οι δύο εκπομπές ήταν. Τείχο, έτσι. Ναι. Τείχο που λέει. Περιμένετε, μην κατεβαίνετε ακόμη. Γιατί? Θέλω να κατέβω. Θα κατέβεις. Πάμε, Ναι, κατέβα. Θέλω να βάλω τα κιάλια. Έλα πιο μέσα. Θα έρθω. Ναι. Εγώ σε κάνω το δρόσο κατέβα. Ναι, έχει πάνω που κάνει. Πάνω είναι το Πάνω σπίτι είναι. του. Αυτού. Του φιλού. Του όποιου. Του οτιδήποτε. Ναι, πάνω. Γενικά έχει να τελειώσει. Και εδώ, σε αυτό το κομμάτι.